Berekméri Ágnes vagyok, közel 3 évtizede Görögországban élő magyar. Tartsanak velem, fedezzük fel együtt Görögország vidékeit és ízeit. Itt vagyunk egy nagyon-nagyon hideg reggelen, Észak-Évia szigetén, Görögországban, hátam mögött a csodálatos táj. Γεια σας κύριε Γιώργο. Τι κάνετε? Καλά είστε? Καλά είμαι. Πολύ ωραία θέα. Έρχεστε πολλές φορές εδώ πάνω στο βουνό? Τι κάνετε στο βουνό? Εγώ είμαι λάτρης. Περπατάτε? Περπατάω. Ψάχνετε μανιτάρια? Τι κυνηγάτε? Κυνηγάω. Μ' αρέσει πάρα πολύ το βουνό. Έχει Ξέρω τώρα μόνο εποχή ακυνήγη? Είναι ακόμη, αλλά δεν μας απασχολεί. Εμένα τουλάχιστον Ναι. αυτή την εποχή είναι σε περίοδο αναπαραγωγής. Έχουν αρχίσει τα πουλιά και όλα Ναι. αυτά να έρχονται σε αναπαραγωγή, οπότε το έχουμε σταματήσει. Και μαζεύετε και χόρτα, Και χόρτα, έτσι, βέβαια. για να Βέβαια. φτιάξετε Πίτες, πίτες. τα βράζουμε διάφορα. Πάντως κρύο. Κρύο. Εδώ πάνω Και το φυσικά. καλοκαίρι εδώ, να ξέρετε, αν έρθετε εδώ να πείτε ένα καφέ και πάρετε μαζί σας, είναι φανταστικό. Ναι. Είναι φανταστικό το Φανταστικό. τοπίο. Έχει δροσιά, φέρνει δροσιά η θάλασσα. Είναι πάρα πολύ Το ωραίο. καταλαβαίνω, φέρνει δροσιά. Το βουνό πώς λέγεται αυτό? Εδώ είναι η πρόποδος του Τελέθριου. Του Τελέθριου. Από εδώ αρχίζει. Που το είναι ένα Τελέθριο, ψηλό οροσιά. βουνό, έτσι δεν Βεβαίως, είναι? και ψηλό και πολύ Όλη η μεγάλο. Βόρεια Εύβοια έχει βουνό και θάλασσα. ναι, Ένας ναι. συνδυασμός σπάνιο στην Είναι Ελλάδα. σπάνιο. Δεν έχουν πολλά μέρη αυτό Εδώ το είναι το συνδυασμό. δάσος, όλα αυτά είναι δάση, περιβόλια, ελαιοπερίβολα. Αλλά από κάποιο σημείο και μετά αρχίζει το δρύινο το δάσος. Ναι. Με δρύς, καθαρό δρύ. Ωραία. Πάμε να δούμε και το δάσος παραπέρα, έτσι. Πάμε. Ναι, θα πάμε. Dottor. Şu bastım ya. Elate. Megmentettünk egy kecskét útközben. Ilyet én még nem láttam. Ment a kecske fel a sziklán, és egyszerűen leesett, és úgy maradt, a hátára feküdt. Azt se tudtuk, mi van vele, de nem volt semmi baj, a tiszta szerencse. Παιδιά, πού είμαστε κύριε Γιώργο? Δηλαδή όλο αυτό είναι το τελέθριο? Όλο το τελέθριο, είναι οροσιά. Φαίνεται. Πολύ κρύο έχει. Για πάμε να μας δείξετε που είμαστε εδώ, τι φαίνεται από εδώ. Εδώ τι φαίνεται? Εδώ είναι, φαίνεται το χωριό Ταξιάρχης.
Ταξιάρχης που φημίζεται για τα Για τα σίκα, σίκα, έτσι, βέβαια. κάνουν εξαγωγή Όλο αυτό σίκα το από μέρος- εδώ. Ναι, όλο το κομμάτι που βλέπετε, ό,τι είναι που ασπρίζει Ναι. ή αλλάζει χρώμα, είναι σικοπερίβολα. Και πάει μέχρι Μάλιστα. πολύ μακριά. Πάει αμάνα. Απέναντι, Ξέρετε μήπως πώς τα σίκα συσκευάζουν και στέλνουν από εδώ, φεύγουν από εδώ κάθε χρόνο. αν θυμάμαι Έτσι, καλά, μια εκτίμηση. περίπου τις 4.000 τόνους. Μάλιστα. Μεγάλη Ωραία, παραγωγή, ωραία, ναι. μεγάλη παραγωγή. Το κέντρο του Ταξιάρχης, όλα τα χωριά, τα Ναι. χωριά έχουν σικοπερίβολα. Έχουν ένα συνεταιρισμό εδώ, το οποίο τα συγκεντρώνει, τα συσκευάζει. Μάλιστα. Να σας πω, εδώ που φαίνεται, ο κόλπος αυτός είναι ο κόλπος των Γιάλτρων. Και εκεί τα Γιάλτρα. Ναι, εκεί Δηλαδή απέναντι τα εδώ Γιάλτρα. ουσιαστικά βλέπουμε το τέλος της Βόρειας Εύβοιας και το από τις βουνό δύο εκεί είναι το μεριές τέλος στη της Βόρειας θάλασσα. Εύβοιας. Τα λουτρά της Τεντισού είναι από το πίσω μέρος, δεν Από φαίνονται, εδώ. αλλά είναι επειδή είναι χαμηλά. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και πότε γιορτάζει αυτή η έκκληση? Αυτή γιορτάζει στις 23 Αυγούστου. Πώς λέγεται η εκκλησούλα? Α, η Παναγία. Στις 23 Αυγούστου μου είπε, όχι 15. Όχι, όχι. 23 Αυγούστου. Τι είναι τοπική γιορτή? Ναι, είναι τοπική. Είναι, επειδή αυτό ήταν παλιό μοναστήρι, είχε μοναχές. Κατάλαβα, δηλαδή είναι διαφορετικά η γιορτή από το... Ναι, είναι διαφορετικά. Στις 23 Αυγούστου έχει εκατοντάδες κόσμος, πολλοί. Εκεί έχουν πάρκινγκ φτιάξει για να βάζουν τα αυτοκίνητα ο κόσμος. Να έρθει ο κόσμος. Και λειτουργεί η εκκλησούλα. Βεβαίως, λειτουργεί. Ναι, βλέπετε. Άμα κάθονται εδώ, φέρνουν καρέκλες, έρχονται με τα αγροτικά. Κάθονται. Α, και κάθονται εδώ. Αυτό είναι μήπως από το παλιό μοναστήρι? Ναι, Πολύ παλιό φαίνεται. Δηλαδή το μοναστήρι πότε χτίστηκε? περίπου 13ο με 14ο αιώνα. Και γιατί γκρεμίστηκε? Δεν υπάρχει τίποτα Δεν πια. υπάρχει, εγκατελείψει, δεν έχει γκρεμίσει, αυτό είναι. Αυτό είναι, πάμε λίγο να το δούμε. Αυτό το μικρό κτίσμα ήταν μοναστήρι. Εδώ, μέναν μοναχές. Περίπου 700-800 χρόνια χτισμένο αυτό το μοναστήρι και εδώ υπάρχει σεισμός. Ξέρετε, το τελευταίο σεισμό στην Εύβοια ήταν εδώ, το είπε και ακριβώς. Εκεί που αναδείχαμε ήταν εκεί το στίγμα. Καταλάβαμε και στη λίμνη. Και δεν το έχει πειράξει ποτέ. Ποτέ ο σεισμός εδώ δεν το Όχι, δεν το έχει πειράξει ποτέ. Ενώ είχε σεισμούς εδώ. Είχε Βέβαιως, σεισμούς. βέβαιως. Δεν το έχει επηρεάσει πουθενά τίποτα. Όλα αυτά τα χρόνια. Ποιος ήρθε και άναψε τη φωτιά? Επισκέπτες. Α, και ανάβουν τη φωτιά έτσι μόνοι τους. Ναι. Για να δούμε. Α, θα φτιάξουμε τη φωτιά. Ναι. Δηλαδή όταν έρχεται κάποιος επισκέπτης έτσι, φτιάχνει φωτιά και κάθονται, Μπορεί ξεκουράζονται. να κάτσει να ξεκουραστεί, να κάτσει να πάνε μαζί του κολατσό, να κάτσει να φάει κάτι. Με τέτοιο κρύο που έχει έξω. Ναι. Τώρα δεν ζέστηνα μέσα. Τότε είναι μια χαρά, μπορούμε να κάτσουμε να Ναι. ξεκουραστούμε. Ναι. Πολύ ωραία. Τέλεια. Έχουν φτιάξει κάτι και αυτά. Αυτό είναι τα παλιά κελιά που μένανε. Να τα φτιάξανε διότι ήταν. Α, που μένανε οι μοναχές. Ω, πήρε φωτιά. Ω, ωραία.
Γεια σας, Πάτερ. Γεια σας. Τι Καλώς κάνετε, ήρθατε. ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά είστε? Δόξα τω, εσείς. Καλά, μια χαρά. Θα μου δείξετε λίγο την εκκλησία, Ευχαρίστως. γιατί άκουσα πολλά για την εκκλησία αυτή και μου είπα να έρθω οπωσδήποτε να δω. Πότε χτίστηκε? Χτίστηκε το 1967, την εγκαινίασε ο Μητροπολίτης Μεσσηνίας Χρυσόστομος, ο οποίος η καταγωγή του ήταν από την Ιστιαία. Και την εγκαινίασε. Είναι χτισμένη από πέτρα Ιδιψού. Δεν υπάρχει τώρα βέβαια αυτή η πέτρα και αν θα τη βρουν είναι σε πολύ μικρές ποσότητες. Και είναι φτιαγμένη με πάρα πολύ μεράκι, όπως θα βλέπετε και οι γεωγραφίες. Και βέβαια ο ναός είναι μέσα γεμάτος με ιερά κοιμήλια. Το χωριό έχει ένα προνόμιο. Η καταγωγή του είναι από την Κωνσταντινούπολη. Ναι. Και έτσι λοιπόν τα πιο πολλά μας κοιμήλια εδώ πέρα μέσα είναι από την πόλη. Και την είπανε πόλη γιατί είναι η πιο όμορφη πόλη στον κόσμο. Αν θέλετε μπορώ να σας δείξω μερικά πράγματα, ας πούμε εικόνες του τέμπλου. Οι εικόνες, η πιο σημαντική εικόνα που έχει. Η πιο σημαντική εικόνα μας είναι η Παναγία η δεξιά. Γιατί λέγεται έτσι η Παναγία η δεξιά? Υπάρχουν δύο εκδοχές. Η πρώτη είναι ότι κρατάει το Χριστό στο δεξί της χέρι. Και η δεύτερη είναι ότι προέρχεται από τη λέξη δεξά, που σημαίνει που δέχεται. Και υπάρχει και μία τρίτη έτσι πιο μικρή εκδοχή, ότι συνήθως οι εικόνες αυτές βρισκόντουσαν δίπλα δεξιά σε κάποιες πύλες κάποιας πόλης. Και γι' αυτό και ονομαστικά Παναγία η δεξιά. Δεν υπάρχει τέτοια εικόνα άλλη, από όσο ξέρετε. Υπάρχουν ελάχιστες στον ελλαδικό χώρο. Είναι αρκετά θαυματουργή και βέβαια για εμάς τους Έλληνες ό,τι έχει ρίζα Κωνσταντινούπολη θεωρείται και Άγιο. Φανταστείτε ότι μπροστά σε αυτήν την εικόνα οι πρόγονοί μας κάνουν χαιρετισμούς, κάνουν πανηγύρια. Είναι ένα υπέροχο, θεσπέσιο κοιμήλιο. Και πότε γιορτάζει η Εκκλησία? Ο ναός γιορτάζει στις 15 Αυγούστου της Κοιμήσεως. Δεν υπάρχει καθιερωμένη γιορτή για την Παναγία τη δεξιά. Απλά εμείς γιορτάζουμε τότε και τότε τη βγάζουμε και λιτανία. Και έρχεται κόσμος πολύς. Θεωρείται ότι το πανηγύρι του χωριού είναι ένα από τα μεγαλύτερα της Βορείου Ευβοίας. Ναι. Υπάρχουν διάφορα έθιμα που γίνονται εδώ πέρα στο χωριό μας. Δηλαδή, κάνουμε το κόλυβο της Παναγίας. Αυτό τι είναι ακριβώς? Συνηθίστε στις μνήμες των Αγίων να γίνεται ένα κόλυβο. Πώς κάνουμε για τους κεκοιμημένους, κάνουμε εμείς για την Παναγία. Το οποίο δεν διαβάζουμε βέβαια τα γράμματα όπως λέμε εμείς των κεκοιμημένων, αλλά μια ειδική ευχή. Γίνεται ο αγιασμός έπειτα και μετά το λεγόμενο ύψωμα. Το ύψωμα είναι ένας πληστηριασμός, ποιος θα προσφέρει τα πιο πολλά χρήματα. Είναι ένα έθιμο που φέρανε οι πυριώτες από την πόλη εδώ και είχε σαν σκοπό να ενισχυθεί το Ταμείο της Εκκλησίας για να μπορέσει να ανταποκριθεί στα έξοδα του σχολείου, της κοινότητας γενικά. Εκεί βλέπω κάτι πολύ παλιό. Τι είναι εικόνα, τι είναι εκείνο πάνω? Είναι ο επιτάφιος Τρίνος, έτσι ονομάζεται. Το χρησιμοποιούμε τη Μεγάλη Παρασκευή στον επιτάφιο. Είναι ρωσικής προελεύσεως και φημολογείται ότι είναι δώρο της γιαγιάς της Εκατερίνης της Μεγάλης της Τσαρίνας προς τον πύργο στην Κωνσταντινούπολη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου τα είπατε όλα αυτά. Παρακαλώ. Σας εύχομαι να έρχονται οι πιστοί και να είναι πάντα γεμάτη η Εκκλησία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσείς να μπορείτε να βοηθήσετε τον κόσμο και να χαίρεστε αυτό το λειτουργήμα που... Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε που ήρθατε εδώ πέρα. Και ήρθε η Παναγία η δεξιά να σας τα φέρει όλα δεξιά. Να είστε καλά, γεια σας.
A szép hegyi kirándulás után lejöttünk a faluba, Pirgoszba, és egy kedves női csapattal kijöttünk salátát szedni, mert főzni szeretnénk, éhesek vagyunk, de ahhoz először össze kell szedni a hozzávalókat. Τι θα κάνουμε τώρα, κυρία Άργυρο? Θα μπούμε μέσα στο χώρο, στα χωράφια, που υπάρχουν και τα καλλιεργήσιμα χόρτα, αλλά υπάρχουν και τα άγρια της φύσης τα χόρτα. Και θα βγάλουμε διάφορα χόρτα Για να της φύσης, φάμε. για να Πάμε να δούμε τα χόρτα. Ξέρετε, εμείς δεν μαζεύουμε χόρτα πάνω. Εδώ μαζεύουν χόρτα ο κόσμος. Ναι. Βέβαια, άμα... Και τι χόρτα είναι Δηλαδή αυτά? δεν έχετε χόρτα στην πατρίδα εκεί. Δεν έχουμε τη συνήθεια έτσι να βγούμε έξω να μαζεύουμε. Θέλετε να σας πούμε και τις ονομασίες των χόρτων. Λοιπόν, αυτό εδώ λέγεται ζωχός. Για να δω λίγο. Και πώς τα αναγνωρίζετε, είναι λίγο δύσκολο. Η πύρα, ναι, η πύρα. Αυτός είναι ζωχός. Είναι ζωχός, αυτό είναι ζωχός. Οι παλιές δίθους της καινούργιες. Από γιαγιά σε κόρη και μετά εγγονή. Είναι πάνω από 10 είδη χόρτα, τα οποία δεν είναι απλά χόρτα, θα είναι βότανα. Είναι βότανα. Κάνουν πολύ καλό, καθαρίζουν τα νεφρά. Ναι, τα νεφρά. Είναι πάρα πολύ καλά. Ναι, βέβαια. Εδώ τι άλλα υπάρχουν, Λεμονιά, βλέπω ότι εδώ έχει και άλλα πράγματα. Εδώ κάπως χρησιμοποιήθηκε από τότε που ήρθαν οι άνθρωποι εδώ από την Κωνσταντινούπολη, από το Κεμέρ Μπουργκάζ από εκεί, έφεραν απορροκυπευτικά, έκαναν την ίδια δουλειά. Έτσι λοιπόν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα φυτεύουν τώρα το χειμώνα, όπως βλέπεις, λάχανα, αυτά είναι λάχανα. Ναι. Βλέπεις αυτά τα ξερά, είναι τα φασόλια του καλοκαιριού. Θα φύγουν την άνοιξη, οι φασολιές. Θα φύγουν την άνοιξη για να πάρουν τη θέση τους οι ντομάτες, οι μελιτζάνες και οι πιπεριές. Πάντα της εποχής δηλαδή βάζουν. Πάντα της εποχής, πάντα. Και μάλιστα το χαρακτηριστικό τους είναι, και αυτός είναι και ο λόγος που χτίστηκε το χωριό έτσι όπως είναι, θα δούμε μέσα για ποιο λόγο υπάρχουν οι κήποι. Φυτεύαν τους σπόρους και φτιάχνανε τα φυντάνια μέσα στους κήπους. Και μετά είχαν τα μερίδια τους εδώ, έχουν τα μερίδια τους εδώ και φυτεύουν τα φυντάνια από το σπίτι εδώ. Άρα η παραγωγή δεν είναι από φυτά τα οποία τα αγοράζουν, είναι από φυτά τα οποία παράγουν οι ίδιοι από χρόνο σε χρόνο. Σπόρο. Δηλαδή ασχολούνται όλοι σχεδόν με αυτό το Πολλής πράγμα. κόσμος, Πολλής ακριβώς. κόσμος. Πολλής κόσμος. Όλη αυτή η μεγάλη περιοχή, εκεί είναι βλέπουμε τα θερμοκήπια. Για το χειμώνα, Ναι. ο άνθρωπος ο οποίος έχει, που είναι πολύ μεγάλος παραγωγός, αντί να τα έχει μόνο μικρή παραγωγή στο σπίτι, έχει τα θερμοκήπια, φτιάχνει τα μικρά φυντάνια και θα σπείρει όλα τα χωράφια το καλοκαίρι, θα φυτέψει όλα τα χωράφια το καλοκαίρι. Και κάνουν και εξαγωγή από εδώ ή στην Ελλάδα στέλνουν ή μόνο έτσι? Στέλνουν στις μεγάλες αγορές, ναι, στέλνουν στις μεγάλες αγορές. Μάλιστα πριν από μερικά χρόνια, όχι αρκετά, η περιοχή εδώ ήταν τρίτη στην παραγωγή ντομάτας. Να σου πω ότι οι σπόροι και τα φυτάνια που ήρθαν από την Κωνσταντινούπολη και είναι από εκεί. Κρατάνε ακόμη την ντομάτα, τη μελιτζάνα που είναι πολύ γευστική, και έχουν και ένα είδος κολοκυθιού που είναι πολύ παράξενο, ένα περίεργο, δεν υπάρχει πουθενά άλλο, λέγεται οσμάτι. Είναι ένα μεγάλο, είναι περίπου 1 μέτρο. Itt vagyunk Árgyiró néni konyhájában. Összegyűjtöttük a salátának, vagyis a zöldnek valót, ebből pedig egy nagyon finom pitát fogunk készíteni.
Κυρία Αργυρό, τι κάνετε? Καλά. Καλά είστε? Καλά. Εσείς? Τι θα φτιάξουμε? Θα φτιάξουμε μία χορτόπιτα, το οποίο θα γίνει πρώτα, θα κάνουμε την προεργασία, θα φτιάξουμε τη ζύμη για να ανοίξουμε το φύλλο. Άρα. Και μετά θα κόψουμε τα χόρτα, τα οποία χόρτα έχουμε μαζέψει από το βουνό και έχουμε και κάποια καλλιεργήσιμα. Ωραία, πείτε μας τα υλικά λίγο. Λοιπόν, τι έχουμε. εδώ είναι το αλεύρι Ναι. που θα γίνει ζύμη για το φύλλο. Εδώ είναι το λάδι, το ξύδι που θα μπει μέσα στη ζύμη αυτή, το αλάτι, η φέτα και το γάλα και τα αυγά που θα μπουν και αυτά μέσα σε αυτό το μείγμα. Εκεί είναι τα χόρτα και του βουνού και τα καλλιεργήσιμα. Και εδώ είναι το νεράκι που θα κάνουμε και όλα τα... Αν θέλετε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εις υγεία. Στην υγεία σας. Και να αρχίσουμε να δουλέψουμε. Να αρχίσουμε να δουλέψουμε. Για να δούμε. Να με μάθετε να κάνω ωραία πίτα. Λοιπόν, παίρνουμε το αλεύρι, κάνουμε ένα λακάκι εδώ. Παίρνουμε το αλάτι. Μάλιστα. Ρίχνουμε... ένα κουταλάκι όμως. Δεν πειράζει. Εντάξει. Ρίχνουμε λίγο αλάτι. Ναι. Ρίχνουμε μισό ποτηράκι Ωραία. λάδι. Ρίχνουμε ξύδι. Το ξύδι, ναι. Και παίρνουμε το νεράκι. Ωραία. Και αρχίζουμε. Και ανακατεύουμε λίγο με το χέρι. Για να φτιάξουμε Ωραία. τη ζύμη. Μπορώ εγώ εν τω μεταξύ να κόψω τα χόρτα? Εσείς μπορείτε να κόψετε τα χόρτα και να με ρωτάτε να σας λέω τα χόρτα τι χόρτα είναι. Αχ, εγώ κόβω τα χόρτα, αλλά αν δεν κάνω καλή δουλειά μη με μαλώσετε. Όχι, όχι, δεν θα σας μαλώσω. Ξέρετε τώρα τι ήθελα να σας πω, ότι εγώ έμαθα από την πεθερά μου να κάνω πίτα και εμείς αυτά τα χόρτα όπως σπανάκι και μάλλον το σπανάκι, πρώτα το βάζω στο νεροχύτη, βάζω αλάτι και το ζυμώνω λίγο. Εγώ θα δείτε τον τρόπο. Θα δω άλλο τρόπο μέσα τώρα. σε μία λεκάνη, όχι όλα μαζί και θα το τρίψουμε με το αλάτι. Α, μπράβο, αυτό Έτσι το πράγμα το κάνω έτσι, και έτσι, εγώ. έτσι. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω ότι ξέρω ότι εσείς είστε μια νοικοκυρά καταπληκτική. Δηλαδή, ξέρετε να μαγειρέψετε όλα τα φαγητά, έτσι. Και ευιώτικα φαγητά και μικρασιάτικα φαγητά και τα πάντα. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Δηλαδή, οι γιορτές σας είναι συνήθως γύρω από το φαγητό, μαζεύετε η οικογένεια, τρώτε, φτιάχνετε. Βέβαια. Τις γιορτές, οι γιορτές είναι οικογενειακές και όντως μαζευόμαστε και μαγειρεύουμε και περνάμε τη γιορτή όλη η οικογένεια μαζί. Και τι είναι τα φαγητά που φτιάχνετε στις γιορτές σας, δηλαδή η οικογένειά σας τι προτιμάει τέτοιες μέρες? Αυτές τις ημέρες η οικογένεια προτιμάει και ειδικά τώρα τις ημέρες των αποκρεών είναι οι πίτες, οι πρωτοπλήστων είναι οι πίτες. Λοιπόν, τώρα βλέπετε τη ζύμη, τη φτιάξαμε. Για να δω, θα το πατήσω. Είναι μαλακούτσικη, Εγώ το κάνω πιο σκληρή. Μπορεί να κάνω λάθος εγώ. Για να δω τώρα να μάθω άλλο τρόπο. Είναι άλλο λίγο μαλακή αυτή, αλλά στο άνοιγμα ρίχνεις λίγο αλεύρι και παίρνει. Ωραία. Το μαχαίρι δεν το θέλεις αυτό, Όχι, δεν το θέλω. Τώρα τη ζύμη θα την κόψουμε κομμάτια. Για τα φύλλα, έτσι. Βεβαίως. Ωραία είναι. Αυτό τι είναι, δυόσμο, Όχι, τσουκνίδα είναι αυτό. Αχ. Να σας πω την... Μην φοβάσαι την... Αχ, με έτσουξε. Ναι. Αχ, Άσε να την κόψουμε. Όχι, δεν πειράζει. Άσε να την κόψω εγώ. Ετοιμάστηκαν αυτά. Τι τα κάνουμε τώρα? Αυτά θα τα αφήσουμε τώρα να ξεκουραστεί λίγο η ζύμη. Μάλιστα. Θα κόψουμε τα χόρτα και μέχρι να κόψουμε τα χόρτα, αυτά θα είναι έτοιμα για να αρχίσουμε να ανοίξουμε το φύλλο. Τέλειο. Λοιπόν, για πείτε μου τώρα, εγώ κόβω. Τι κόβω εδώ πέρα? Έκοψα κρεμμύδια, έκοψα σπράσο. Εσείς κόψατε, έκοψες τα κρεμμύδια, έκοψα σπράσο, έκοψες την τσουκνίδα, τον άνηθο. Αυτό είναι άγριο χόρτο και λέγεται λάπαθο. Το λάπαθο. Μπορώ να κόψω κι εγώ? Ναι. Εγώ τι κάνω? Άμα μπορούμε και οι δύο εδώ να κόψουμε όλα τα χόρτα. Ωραία. Αυτό έτοιμο να το βάλω μέσα? Ρίξτε. Ωραία.
Αυτά εδώ τι είναι τώρα? Λοιπόν, αυτό είναι άγριο χόρτο και αυτό και λέγεται παπαρούνα. Ωραία. Να σας πω, πού μάθατε εσείς να ξεχωρίζετε τα χόρτα? Έμαθα από τη μητέρα μου που όταν εκείνη πήγαινε για τα χόρτα με έπαιρνε μαζί της και μου έδειξε. Ναι. Και δηλαδή κάποιος αν πάει να μαζέψει χόρτα, ξέρω εγώ, κάποιος ξένος που έρχεται, πού θα ξέρει τι να μαζέψει? Δεν θα ξέρει. Δεν θα ξέρει. Εάν δεν τα ξέρει, δεν θα μπορεί να μαζέψει. Πρέπει κάποιος να το δείξει. Και εσείς από πού, από τη μητέρα σας το μάθατε? Από τη μητέρα μου έμαθα να μαζεύω τα χόρτα και να ξεχωρίσω ποια είναι για βράσιμο, τα οποία τα τρώμε σαλάτα, και ποια είναι για πίτα. Που βέβαια εντάξει, όλα τα χόρτα να τα βράσεις μπορείς να τα... Όλα τα χόρτα, δεν υπάρχουν κάποια χόρτα τα οποία είναι δηλητηριώδη? Βεβαίως, μα γι' αυτό είπαμε ότι θα πρέπει να ξέρουμε τα χόρτα. Γιατί δεν είναι όλα τα χόρτα ότι μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις είτε για φαγητό να φας είτε να τα κάνεις πίτα. Ναι. Υπάρχουν κάποια χόρτα τα οποία δεν κάνει να τα μαζεύουμε. Τελειώσαμε, τώρα τα κόψατε ψηλά. Τα κόψαμε ψηλά, Τώρα τι κάνουμε? ρίχνουμε αλάτι. Ωραία, τέλεια. Πόσο αλάτι ρίχνετε? Ρίχνουμε τουλάχιστον μία κουταλιά της σούπας, εντάξει. Μία κουταλιά της σούπας. Με το χέρι. Με το χέρι, εντάξει. Και τώρα θα το τρίψουμε. Ωραία. Εγώ κρατάω αυτό εδώ για να το βάλουμε. Ναι, γιατί μόλις θα το τρίψουμε καλά, θα το γυρίσουμε σε εκείνη τη λεκάνη που θα το αναμίξουμε με τα άλλα χόρτα. Ez tulajdonképpen egy rétes. Mi is szoktunk réteseket készíteni, de ez nem úgy készül, mint a mi réteseink, hogy összecsavarjuk, hanem egyszerűen a lapokat le fogjuk tenni egymás fölé, megtöltjük, megint lapok, kisütjük, tehát tulajdonképpen rétes. És el lehet készíteni úgy is, hogy nem teszünk ennyi mindent bele, hanem csak σπενότο τέσσερι μπέλε. Όμως μέγεις κέρδαζαν. Μπορούμε να φτιάξουμε αυτή τη πίτα μόνο με σπανάκι, γιατί ο κόσμος μπορεί να μην βρει άγρια χόρτα. Μπορούμε να τη φτιάξουμε με σκέτο σπανάκι. Απλά μέσα στο σπανάκι θα βάλουμε τον άνηθο που είναι ο άνηθος, το μυρωδικό είναι καλλιεργήσιμο. Ναι. Μπορούμε να το βρούμε παντού, γιατί δεν χρησιμοποιείται μόνο στις πίτες ο άνηθος. Και το κρεμμυδάκι το φρέσκο και το πράσο, που αυτά είναι καλλιεργήσιμα, εντάξει, δεν είναι άγρια. Και μπορούμε να σας ρωτήσω, κρεμμύδι ξερό δεν βάζετε? Εγώ βάζω και ένα κρεμμύδι ξερό. Όχι, δεν βάζω εγώ κρεμμύδι ξερό. Βλέπετε τώρα εδώ τι κάνουμε. Ναι, το ναι, τρίψαμε καλά και αυτό το στίβουμε. Ωραία. Και το βάζουμε εδώ. Και το βάζουμε εδώ που θα το αναμίξουμε με το... Δώστε μου και το τυράκι να αρχίζω να τρίβω. Τι φέτα βάζουμε μέσα? Να είναι σκληρή φέτα, να είναι... Εγώ ως συνήθως βάζω τη χωριάτικη, τη δική μου φέτα, που δεν είναι του εμπορίου, εν πάση περιπτώσει, είναι την παίρνω από τσοπάνι, ναι. Εντάξει. Δεν είναι πιο σκληρή φέτα αυτή? Είναι πιο σκληρή αυτή. Και δεν το τρίβετε με το χέρι, το κάνετε με το τρίφτη? Το κάνουμε με το τρίφτη. Κάπως έτσι. Τα χόρτα αυτά ποιο είναι καλό όταν έχουμε διάρρεια, ας πούμε, αυτό θα ξέρετε? Η διάρρεια ή να μας βοηθάει κάπου? Λοιπόν, καλό είναι η ματζουράνα. Η ματζουράνα που δεν έχουμε εδώ. Που δεν έχουμε εδώ βέβαια, εντάξει. Αυτά πλέον περνάνε, αυτά τα είδη περνάνε στα βότανα. Στα καθεαυτού βότανα τα καλλιεργήσιμα. Αυτό είναι τώρα μαεστρία, αυτό που κάνετε είναι τέχνη. Να ανοίξετε φύλλο. Δηλαδή νομίζετε ότι οι παραδοσιακές τεχνικές έτσι στη κουζίνα θα χαθούν, τα νέα παιδιά? Όχι, δεν, γιατί υπάρχουν νέοι άνθρωποι που τους αρέσει το παραδοσιακό. Ναι. Εδώ τώρα, βλέπετε, ναι. Μας κόλλησε λίγο. Οπότε Παίρνουμε αλευράκι και βάζουμε λίγο. Και βάζουμε λίγο αλεύρι. Και αυτή η βέργα, η λεπτή, όλοι έτσι ανοίγουν με αυτές τις βέργες? Είναι παραδοσιακή η βέργα αυτή είναι η παραδοσιακή η βέργα, όμως υπάρχει και η βέργα η οποία είναι στα ζαχαροπλαστεία πλέον, ναι. Στους φούρνους που κάνουν διάφορα και αυτοί, τα οποία είναι σε άλλο στυλ. Είναι πιο χοντρή βέργα. Είναι πιο χοντρή βέργα. Εγώ δεν μπορώ με τη χοντρή βέργα.
Αυτό είναι εντελώς παραδοσιακό. Τώρα παίρνουμε το ταψί, το Ναι. οποίο το λαδώνουμε, το ένα φύλλο ανοίχτηκε. Ναι. Και τα βάζουμε μέσα κατευθείαν ή τα μαζεύουμε τα φύλλα χώρια και τα Εάν στεγνώνουμε? θέλεις, όχι. Εγώ δεν τα στεγνώνω καθόλου. Τα βάζω απευθείας. Γιατί θα βάλουμε 2 φύλλα κάτω, θα ρίξουμε γέμιση Ναι. και θα βάλουμε και ένα φύλλο στη μέση για να το κάνουμε με διπλή γέμιση, να μην το κάνουμε με μονή. Ωραία. Και θα βάλουμε και 2 φύλλα από Άλλος πάνω. τρόπος αυτός Ναι, που κάνουμε την πίτα. Πόσες πίτες ξέρετε εσείς? Πόσες κάνετε? Εσείς οι ίδια κάνετε πόσες πίτες? Εγώ κάνω αυτή τη χορτόπιτα, Ναι. κάνω την τυρόπιτα, κάνω την κολοκυθόπιτα Με κολοκύθα, με κολοκύθα. γλυκιά ή άρμηρη? Και γλυκιά και άρμηρη. αρμυρή. Αλλά υπάρχουν πολλές πίτες στην Ελλάδα. Υπάρχουν πάρα πολλές πίτες στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα υπάρχουν πίτες, κάνουν τις κρεατόπιτες. Κάθε τόπος, να το πω, Ναι. έχει και τις δικές του. Υπάρχει κομμάτι στην Ελλάδα που κάνει σχέδι με τσουκνίδα. Α, μόνο. Μόνο με τσουκνίδα. Είναι προς τη Μακεδονία. Ναι. Μόνο με τσουκνίδα. Υπάρχουν οι κρεατόπιτες, οι κοτόπιτες Και κάτι άλλο, λαχανόπιτα, και λαχανόπιτα. μανιταρόπιτα. Όλα αυτά. Όλα αυτά. Δηλαδή η πίτα είναι παραδοσιακό φαγητό Είναι των Ελλήνων, ελληνικό. Ναι, ναι. Δεν υπάρχει. Ναι. Ειδικά η χορτόπιτα και η τυρόπιτα είναι το παραδοσιακό της... Ναι. Εντάξει, τώρα τα υπόλοιπα, η κρεατόπιτα, η κοτόπιτα, η μανιταρόπιτα, όλα αυτά μπορεί να είναι και λίγο ξενόφερτα. Ναι. Τώρα πριν να μπει στο φούρνο χαράζουμε. Βάζουμε, τη βρέχουμε Λίγο νεράκι. Φτάνει αυτό? Φτάνει, έξω. Θέλει, να πιάσει. Και αυτό φουσκώνει κιόλας λόγω του αυγού, δεν φουσκώνει λίγο? Ναι, βεβαίως θα φουσκώσει. Ωραία, χαράζουμε. Αλλά τώρα που χαράζεται και το κάτω φύλλο ή μέχρι το κάτω φύλλο, γιατί θα χυθεί, δεν θα χυθεί κάτω? Όχι. Με τα 2 φύλλα πάνω χαράζω. Προσπαθώ να μην φανεί η γέμιση. Και γιατί θέλει χάραγμα τώρα, για να φύγουν Γιατί τα... ψήνεται πιο καλά. Και ο ατμός να φύγει, αλλιώς θα σηκωθεί το πάνω φύλλο, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Δύσκολο αυτό το χάραγμα, το πρώτο χάραγμα εντάξει, το δουλεύουμε καλά. Το δεύτερο που πάει ανάποδα και Εγώ δεν το κάνω δεύτερο. Αυτό. μόνο πρώτο. Μόνο αυτό. Άλλο κόρπο αυτό, μπράβο. Μόνο Έμαθα αυτό. και κάτι άλλο, γιατί εγώ το κάνω και έτσι ανάποδα. Όχι. Και όπου συναντιόνται οι κοπές, σηκώνεται το φύλλο και δυσκολεύομαι. Αφού ψηθεί, μπορείς να την κόψεις μετά. Α, μπράβο, έτσι Απλά πιο καλά. τώρα τη χαράζω. A jó illatra összegyűlt a görög család. Mindannyian itt vannak, és most várják, hogy kivegyük a pitát a sütőből. Έτσι που μαζευτήκαμε τώρα δεν λέμε και κανένα τραγουδάκι? Δώσε μας μία νότα. το κρασάκι για να πάρουμε. Έτσι με το κρασί λίγο. Έτσι. Μία νότα να μας δώσεις να τραγουδήσουμε λίγο. Τραγουδάμε και μετά χορεύουμε. Για πούντωση μια φλόγα έχω μέσα στην καρδιά. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει, Φραγκοσυριανή γλυκιά. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει, Φραγκοσυριανή γλυκιά. Όπα! Θα έρθω να σε ανταμώσω κάτω στην ακρογιαλιά. Θα ήθελα να με χορτάσεις όλο γαριά και φιλιά. Θα ήθελα να με χορτάσεις
λογαριά και φιλιά. Πολύ ωραία. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Και του χρόνου καλά να είμαστε πάντα σε χαρές. Μπράβο. A finom ebéd után kijöttünk egyet sétálni a jó hideg városba, és Lemonja elhozott ide ehhez a jellegzetes kis-ázsiai házhoz. Ugyanis ez a falu akkor épült fel, amikor a Kis-Ázsiából ideérkezett görögök megérkeztek erre a területre, ahol nem volt semmi, hanem egy nagy láp volt, egy mocsaras vidék, kiszárították a mocsarat, és elkezdtek építkezni. Λεμονιά το σπίτι αυτό είναι χαρακτηριστικό των σπιτιών αυτά που χτίσανε βάσει μοντέλου από Μικρασία, έτσι. Ή το χτίσανε Μικρασιάτες. Το χτίσανε Μικρασιάτες. Ουσιαστικά τα κτίρια είναι βάση μοντέλου των αγροπόλεων της Ρωσίας. Το 1924 υπήρχε ένα σχέδιο αγροτικής ανάπτυξης στη Ρωσία. Ο άνθρωπος που έφερε εδώ τον κόσμο από την Τουρκία είχε σχέσεις με την ρωσική κυβέρνηση με αποτέλεσμα να φέρει εδώ το σχέδιο των αγροπόλεων. Έτσι λοιπόν δημιούργησε την πρώτη αγρόπολη στην Ελλάδα. Ο λόγος που είναι χαρακτηριστικά είναι ότι τα σπίτια είναι τετράγωνα. Ουσιαστικά είχαν 2 δωμάτια για τους ανθρώπους και 2 για τα ζώα και το κύριο χαρακτηριστικό τους ήταν η αυλή. Όταν χτίστηκαν όμως δεν είχαν να κάνουν με την αυλή, δεν ήταν αυλή για λουλούδια, ήταν αυλή για την παραγωγή των γεωργικών φυτών. Οπότε είχα μέσα και τα ζώα μέσα και στην αυλή τους είχαν την παραγωγή τους. Φτιάχνανε την παραγωγή. Έτσι λοιπόν είχαν μισό κομμάτι από τη μία πλευρά, μισό κομμάτι από την άλλη και γύρω από το σπίτι χώρο για να φυτεύουν τα οπωροκυπευτικά, τα οποία τα έπαιρναν το χειμώνα και τα κρατούσαν το χειμώνα εδώ μέσα στα μποστάνια, έτσι τα λέμε, είναι μικρά κτίσματα τα μποστάνια, γίνονταν μικρά φυτά και τα πήγαιναν στα χωράφια πια το καλοκαίρι και τα φυτεύανε έξω. Ακριβώς, και έτσι δημιουργήθηκε η πολύ μεγάλη παραγωγή οπωροκυπευτικών στον πύργο. Πάντως είναι λίγα τέτοια σπίτια τώρα στο χωριό. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς ναι, τα έχουν περισσότερα γκρεμίσει. Η δεκαετία του 80 που ο κόσμος άφησε τα χωράφια και τα οπωροκυπευτικά που έδιναν πάρα πολλά λεφτά για τον τουρισμό και περισσότερο για το κτίριο και για το κτίσμα, γκρέμιζαν τα σπίτια και τα έφτιαχναν μεγάλες πολυκατοικίες. Όπως φαίνονται τα άλλα. Φαίνονται τα υπόλοιπα. Και έχασε γενικά την χαρακτηριστικότητά του στο σύνολο. Βέβαια, τέτοια σπίτια έχει πολλά. Έχει πολλά. Στο Γάλατα ψηλή βροχή και στα ταύλα μπόρα, βασίλισσα των κοριτσιών είναι η μαυροφόρα. Ωραία παραλία έχετε, Λεμονιά. Μεγάλη παραλία. Από το λιμανάκι. Και είναι λιμανάκι. Είναι το λιμανάκι, είναι το αλλιευτικό καταφύγιο. Έρχονται σκάφη το καλοκαίρι. Ναι. Και εδώ κάνουν μπάνιο, όλη η παραλία είναι. Όλο. Από εκεί που βλέπεις, από το ξενοδοχείο, γιατί έχει πλέον αρκετά ξενοδοχεία η περιοχή, λόγω της θάλασσας. Ασχολούνται δηλαδή οι άνθρωποι με το τουρισμό. Στη δεκαετία του 80 οι μισοί ασχολήθηκαν εκτός από τη γεωργία κατά βάση και με τον τουρισμό. Οικογενειακός, και έτσι η παραλία, γιατί είναι και είναι πολύ καθαρά τα νερά και ρηχά σε σχέση με άλλα μέρη. Όλο αυτό το κομμάτι βολεύει για οικογενειακές και καλές διακοπές. Πόσο μακριά είναι αυτό, ξέρεις? Από εδώ, εκεί φτάνουμε μέχρι τους Ωρεούς. Από εκεί δεν έχει πλέον παραλία. Έτσι είναι το λιμάνι, το μεγάλο λιμάνι των Ωρεών. Και φτάνει μέχρι εκεί, είναι γύρω στα 1,5 χιλιόμετρο. Όχι γύρω, ακριβώς 1,5.
Προηγουμένως πήγαμε στο σπίτι και μου έδειξες εκεί το ωραίο σπίτι που είναι χαρακτηριστικό του πύργου. Και είπες να έρθουμε να δούμε και το νησάκι αυτό το ωραίο, αλλά πριν να μου πεις για το νησάκι, δεν μου έχεις πει γιατί είναι οι κάτοικοι από τη Μικράσια, τι έγινε και ήρθαν, γιατί ήρθαν εδώ από τη Μικράσια. Εδώ στην περιοχή υπήρχαν δύο πολύ μεγάλα τσιφλίκια, δηλαδή δύο πολύ μεγάλες εκτάσεις που ουσιαστικά ήταν ολόκληρο το βουνό και ολόκληρη η θάλασσα και οι παραλίες, ανήκανε σε δύο μεγάλους αγάδες. Ναι. Έτσι λοιπόν όταν έγινε η ανταλλαγή και τελείωσε ο πόλεμος με τους Οθωμανούς και απελευθερώθηκε η Ελλάδα, αυτά τα μέρη περάσανε στο κράτος. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν όταν ήρθαν από την Μικρασία και από την Κωνσταντινούπολη οι πρόσφυγες, ήταν πάρα πολλοί. Ήρθαν πρόσφυγες λόγω του προγράμματος ανταλλαγής πληθυσμού. Ναι. Ήταν λόγω της συνθήκης. Και έφτασαν στην Ελλάδα. Φανταστείτε ότι εδώ στην Ελλάδα έφτασαν περίπου 1.200.000 Έλληνες Ορθόδοξοι και από εδώ έφυγαν γύρω στους 450.000 μουσουλμάνους. Άρα η αναλογία ήταν πολύ μεγάλη, ήταν δυσανάλογο όλο έτσι, οι αριθμοί. Και έτσι λοιπόν εδώ, από τη στιγμή που όλο αυτό το κομμάτι της Βορείου Ευβοίας πέρασε στο κράτος, ήταν πολύ εύκολος ο τρόπος να μοιράσουν τα χωράφια, το γκάμπο αλλά και το βουνό και να το σπείρουν ελιές, γι' αυτό έχει και πολύ μεγάλη παραγωγή εδώ σε ελιές, και να το μοιράσουν στους πρόσφυγες. Γι' αυτό και εδώ, όπως ο πύργος είναι από την Κωνσταντινούπολη, έχει και άλλα χωριά αρκετά, τα οποία είναι από άλλα μέρη της Μικράς Ασίας. Όμως το νησάκι δεν έχει σχέση με τους πρόσφυγες. Όχι, το νησάκι έτσι, είναι άλλη εποχή, είναι βυζαντινή, είναι η εποχή των Βυζαντινών. Εδώ, δίπλα ακριβώς στον πύργο, υπάρχει σε απόσταση 1 χιλιόμετρου το παλιό λιμάνι, το αρχαίο λιμάνι των Ωρεών, που είναι το λιμάνι ουσιαστικά της Ιστιαίας, που είναι αρχαία πόλη. Και αυτό το νησάκι είναι ο φάρος του λιμανιού. Ο φάρος του λιμανιού των Ωρεών. Πολύ ωραία.